τούτη από την πουθενά ότι μπορείτε εσείς να συγκαλέσετε, βέβαια μας διαβεβαιώσατε ότι η υπηρεσία σας διαβεβαιώσει το χάρτη. Και αυτό είναι και ο λόγος τον οποίο εγώ ήρθα σήμερα εδώ. Κύριε Υπουργός, μου είπατε αυτό ακριβώς, την υπηρεσία σας διαβεβαίωσε. Φαντάζομαι ότι δεν έχει κανένα έγγραφο ως υπηρεσία περί τούτου. Και αυτό το λέω γιατί η διαδικασία της εκλογής Προεδρείου, της ειδικής συνεδρίας, την οποία κλείσετε μια ειδική συνεδρίαση, αυτό που έχουμε σήμερα εδώ. Η ειδική συνεδρίαση λοιπόν συμβαίνει κυρίως σίγουρα 2 φορές, Σεπτέμβρης του 2014, Μάρτης του 2017. Αυτή είναι η ειδική συνεδρίαση. Ποια άλλη είναι η ειδική συνεδρίαση όσο ο νόμος ορίζει? Προϋπολογισμός, απολογισμός, εξολογισμός. Μοναδικές, με ένα θέμα, μονοθεματικές, αυτές ονομάζονται ειδικές συνεδριάσεις. Εκλογή Προεδρείου, απολογισμός, εξολογισμός, προϋπολογισμός του Δήμου. Αυτές είναι οι ειδικές συνεδριάσεις. Η εκλογή νέου Προέδρου, νέου γραμματέα, νέου οτιδήποτε, είναι μια απλή, η αντικατάσταση ουσιαστικά, είναι μια απλή συνεδρίαση, όπου ο πρόεδρος συγκαλεί κανονικά το Δημοτικό Συμβούλιο και εκεί, όσο ο νόμος πάλι ορίζει, εκεί αναφέρεται στο Προεδρείο, άρθρο 64, νόμος 3852 του 2010. Η παρέτηση από το αξίωμα του Προέδρου, ως εκ τούτου και η διαγραφή, άγγελμα με τη διαγραφή από άλλο άρθρο προκύπτει ότι πρέπει να φύγει, αντιπροέδρου γραμματέα του Δημοτικού Συμβουλίου, υποβάλλεται στο Δημοτικό Συμβούλιο και γίνεται οριστική αφού του πληρωθεί αντίστοιχη θέση. Και γίνεται οριστική αφού του πληρωθεί αντίστοιχη θέση. Τι μας λέει ο νομοθέτης? Ότι κύριε, ακόμη και αν τη διαγράψετε ότι όντως προκύπτει ότι στο άρθρο 66 υπάρχει διαγραφή με τα 2 πλήρα κτλ. Εμείς δεν μπαίνουμε στη διαδικασία να εξετάσουμε πώς διαγράψετε τους συναντέλους σας. Δικό σας πρόβλημα είναι το παραταξιακό. Εμείς εδώ πέρα αυτό που λέμε είναι ότι υπάρχει θέμα νομιμοποίησης της σύγκλησης του Δημοτικού Συμβουλίου και της κλήσης μας από τον κύριο Χίο ως πρώτος πλειοψηφών. Γιατί ως πρώτο πλειοψηφών τον ορίζει ο Καλλικράτης για 2 μόνο φορές. Σεπτέμβρης του 2014, Μάρτης του 2017. Ποιος το λέει αυτό? Άρθρο 64, εκλογή Προεδρείου, του Προέδρου. Δεν όμως λένε οι γραφές, Νομικό Συμβούλιο του Κράτους, το νομοδότησε. Δημοτικοί Σύμβουλοι, οι οποίοι εξελέγησαν μέλη του Προέδρου του Δημοτικού Συμβουλίου, ως ανήκοντες στο συνδυασμό της πλειοψηφίας, ή την κυρία Χαρακτήρη, και υπέβαλαν δήλωση ανεξαρτητοποίησης σε μεταγενέστερο χρόνο από την εκλογή τους, συνεχίζουν την άσκηση των καθηκόντων τους υπό τις ανωτέρω ιδιότητες και μετά την ανεξαρτητοποίηση, ενώ βλέπετε διαγραφή, το ίδιο είναι, ανεξάρτητος όσο που διαγράφεται, μέχρι τη λήξη της αντίστοιχης διετούς θητείας. 2,5 χρόνια θητείας. Αυτά είναι διαγραφές. Βέβαια, άκουσα πολλές φορές τον κύριο Δήμαρχο να επικαλείται τις υπηρεσίες. Αν οι υπηρεσίες έχουν να μας δώσουν κάτι, να μείνουμε εδώ για να ψηφίσουμε, να μας το δώσουν, να το πούνε, παιδιά, είναι ευθύνη μου. Εγώ λοιπόν επικαλούμαι τους νόμους. Τους διάβασα, έχω να τους καταθέσω και στο Προεδρείο. Αν δεν υπάρχει κάτι άλλο αντίστοιχο, μια απόφαση του Υπουργείου Εσωτερικών, μια εγκύκλειος του Υπουργείου Εσωτερικών. Γιατί υπάρχει άλλη εγκύκλειος του Υπουργείου Εσωτερικών που τι λέει? Εγκύκλειος 49. Μια δημοτική παράταξη μπορεί να διαγράψει κάποιο δημοτικό σύμβουλο. Με τα 3 δηλαδή, κτλ. Την απόφαση αυτή την υποβάλλει προς το Προεδρείο του Δημοτικού Συμβουλίου, το οποίο οφείλει να την αναφέρει ενώπιον του συνόλου των μελών του Συμβουλίου και να την κοινοποιήσει στο Γενικό Γραμματέα. Έχουμε κάνει κάτι τέτοιο, δεν το ξέρω. Υπάρχει, ρωτώ λοιπόν την υπηρεσία, το ερώτημα μπορεί να απαντηθεί μετά. Υπάρχει κάτι τέτοιο από εσάς που μας λέει ότι καλώς σήμερα ο κύριος Χίο μας συγκάλεσε. Και δεν ισχύει ότι λέει ο Καλλικράτης, γιατί βγήκατε εκ των υστέρων το οποίο δεν γνωρίζουμε. Αν υπάρχει, ενημερωνόμαστε. Αν δεν υπάρχει, δεν θα ξαναπάρω τον λόγο. Αν αυτή η διαδικασία είναι ως μη γεννόμενη, εάν δεν υπάρχει, ξαναλέω, την καταγγέλω, εάν δεν υπάρχει, θα αποχωρήσω και δεν μπορώ να συμμετάσχω σε αυτό που για μένα θα είναι φτιάσμα. Αυτά και τώρα σας ευχαριστώ πάρα πολύ.